Γεια χαρά, ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 4 και 1 στεγανές τσάντες πλάτης για τη μεταφορά του καταδυτικού μας εξοπλισμού. Οι τσάντες που έχω φέρει για να σας παρουσιάσω είναι η SEAL 75 της SEAC, η Carrier 70 της X-Dive, η Extreme 60 της C4, η Explorer 59 της Ortlieb και τέλος η Speedy 25 της Crazy Sub. Ο λόγος για τον οποίο τις παρουσιάζω 4 και 1 είναι γιατί οι 4 πρώτες που ανέφερα έχουν παρόμοια χωρητικότητα, ενώ η τελευταία, η Speedy 25, είναι η πιο μικρή με διαφορά και λίγο διαφορετική. Όλες οι τσάντες πλάτης που παρουσιάζουμε έχουν τη λογική του λουκάνικου, είναι όλες κυλινδρικές τσάντες κατασκευασμένες από αδιάβροχο υλικό τύπου PVC. Όλες διαθέτουν ημάντες για να βάλουμε την τσάντα στην πλάτη και κλείνουν με παρόμοιο τρόπο, διπλώνοντας το εξωτερικό στόμιο, ας το πούμε, της τσάντας και κλείνοντάς το με τις πλαστικές εγγράφες. Γενικότερα αυτές οι τσάντες είναι πάρα πολύ πρακτικές. Το ότι είναι αδιάβροχες μας εξυπηρετεί πάρα πολύ βάζοντας μέσα ή στεγνά ρούχα τα οποία δεν θέλουμε να έρθουν σε επαφή με το νερό, π.χ. στη βάρκα, ή βάζοντας μέσα βρεγμένο εξοπλισμό, ο οποίος δεν θέλουμε να βρέξει την τσάντα και κατ' επέκταση, ας πούμε, το αυτοκίνητο ή όπου αλλού αποθηκεύσουμε τη τσάντα αυτή με τα βρεγμένα μέσα πράγματα. Η πρακτική λοιπόν του λουκάνικου, ειδικά στον εξοπλισμό, όταν έχουμε τον εξοπλισμό τον καταδυτικό, δεν έχουμε ιδιαίτερο λόγο να έχουμε σε ξεχωριστό σημείο π.χ. τη στολή, ξεχωριστά τα καλτσάκια, κάπου αλλού τα γαντάκια, τη μάσκα, τον αναπνευστήρα και άλλα παρελκόμενα που μπορούμε να θέλουμε, π.χ. μια βερμούδα ή ένα ζευγάρι παντόφλες. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε όλο τον εξοπλισμό μέσα στην τσάντα, να τον μεταφέρουμε και όταν χρειαστούμε να αδειάσουμε όλη την τσάντα, να ντυθούμε και αφού τελειώσουμε το ψάρεμα να ρίξουμε όλο τον εξοπλισμό πάλι μέσα στην τσάντα, η οποία τσάντα δεν θα αφήσει να τρέξουν νερά π.χ. στο αυτοκίνητο ή μέσα στο σπίτι. Όμως έχει και ένα μειονέκτημα, πρέπει να πούμε ότι μέσα σε αυτή την τσάντα είναι δύσκολο να βρεις κάτι συγκεκριμένο. Επειδή τα ρίχνεις όλα μέσα, δεν μπορείς, ας το πούμε, όπως μια τσάντα με φερμουάρ που μπορείς να την ανοίξεις και να δεις ακριβώς που έχεις βάλει το κάθε τι. Εδώ συνήθως ή πρέπει να βάλεις το χέρι μέσα και στα τυφλά να ψάξεις να βρεις αυτό που θέλεις ή θα πρέπει να τα αδειάσεις όλα για να βρεις αυτό που θέλεις. Κατά τα άλλα είναι μια εύκολη και πρακτική τσάντα η οποία σε συνδυασμό με τους ημάντες για την πλάτη γίνεται, νομίζω, πιο πρακτικός τρόπος μεταφοράς του εξοπλισμού και γι' αυτό βλέπουμε ότι στην αγορά κυκλοφορούν πάρα πολλές επιλογές. Αυτή η χωρητικότητα που βλέπουμε, που ξεκινάνε από 59, 60, 70 και 75 λίτρα, μας δίνουν αρκετό χώρο να βάλουμε έναν εξοπλισμό, μπορεί και λίγο παραπάνω, δηλαδή μπορεί να βάλουμε και 2 στολές μέσα. Και να πω εδώ ότι το θετικό αυτού του τρόπου που κλείνουμε την τσάντα, δηλαδή διπλώνοντάς την, ανάλογα το πόσο χώρο έχουν πιάσει τα πράγματα που έχουμε βάλει μέσα, μπορούμε αναλόγως να τη διπλώσουμε. Αν δηλαδή έχουμε βάλει λίγα πράγματα, μπορούμε να κάνουμε αρκετά διπλώματα, ώστε να περιορίσουμε το πόσο μεγάλο είναι το λουκάνικο. Γενικότερα να πω ότι για να θεωρήσουμε ότι η τσάντα έχει κλείσει στεγανά, θα πρέπει να τη διπλώσουμε 4 φορές. Με αυτόν τον τρόπο, ας το πούμε, ότι στεγανοποιούμε την τσάντα. Γενικότερα, σε όλες αυτές τις τσάντες θα πρέπει να πούμε ότι αποφεύγουμε να βάζουμε μέσα την ζώνη με τα βάρη. Το πρόβλημα που δημιουργείται όταν βάζουμε μέσα μία ζώνη με βαρύδια είναι ότι τα βαρύδια πάντα θα βρουν τον δρόμο να πάνε στον πάτο της τσάντας. Εκεί, όταν η τσάντα θα μεταφέρεται από εδώ και από εκεί και θα την σηκώνουμε και θα την ακουμπάμε στο τσιμέντο, στην άσφαλτο, στο ντεκ του σκάφους, σε σκληρό δηλαδή δάπεδο, το χτύπημα που θα κάνει το βαρύδι με το δάπεδο, με τον καιρό θα τρυπήσει την τσάντα
και αυτό θα το κάνεις στον πάτο της τσάντας συνήθως. Οπότε αποφεύγουμε να βάζουμε τα βαρύδια μας ή γενικότερα βαριά αντικείμενα. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτές τις 5 τσάντες και να ξεκινήσουμε από την ξεχωριστή τσάντα, την Speedy, η οποία έχει τη λογική του λουκάνικου. Έχει έναν πάτο ο οποίος δεν είναι ακριβώς στρογγυλός όπως βλέπετε, είναι παραλληλόγραμμος. Και εδώ πέρα να πούμε ένα χαρακτηριστικό που έχει αυτή η τσάντα που δεν το έχει καμία άλλη, ότι εκτός από το κλασικό αυτό τρόπο κλεισίματος της τσάντας που είπαμε, η τσάντα αυτή διαθέτει στο κάτω μέρος και ένα στεγανό φερμουάρ, το οποίο στεγανό φερμουάρ όπως βλέπετε ανοίγει τον πάτο της και μας δίνει πρόσβαση στη τσάντα και από αυτήν εδώ τη μεριά. Ωραίο, πρακτικό θα έλεγα. Να πούμε ότι αυτή η τσάντα κυκλοφόρησε στη λογική να την παίρνουμε μαζί μας όταν κοπηλατούμε, δηλαδή στην φουσκωτή σανίδα SAP. Είναι δηλαδή μια τσάντα και όπως σημειώνει πάνω και η εταιρεία, στην κατηγορία του Hydro Sport, θα λέει η Cressy αυτή τη σειρά που βγάζει. Βλέπουμε ότι έχει εδώ πέρα ένα ειδικό σύστημα πάνω και κάτω, ώστε να μπορέσουμε να προσδέσουμε την τσάντα πάνω στη σανίδα όταν κάνουμε κουπί. Έχει στα πλάγια ένα διχτάκι στο οποίο μπορούμε να βάλουμε ένα μικρό μπουκαλάκι νερό ή κάτι αντίστοιχο σε μέγεθος, και στην πάνω της πλευρά έχει εδώ πέρα ένα λαστιχόσκηνο δεμένο zigzag με ημάντες, πάνω στο οποίο μπορούμε και εδώ να τοποθετήσουμε κάποιο αντικείμενο. Στη λογική, ξαναλέω, που έχουν και οι σανίδες αυτές οι φουσκωτές, έχουν και αυτές παρόμοιο πλέγμα με λαστιχόσκηνο, μέσα στο οποίο μπορούμε να πάμε και να βάλουμε πράγματα. Και ακριβώς εδώ μας σημειώνει και τον τρόπο που μπαίνει, υποτίθεται, πάνω στη σανίδα. Ακόμη αυτό που βλέπω είναι ότι μπορούμε, αντί να την κλείσουμε όπως είπαμε με αυτές τις δύο εγγράφες μεταξύ τους, έχει εδώ πέρα από τη μια πλευρά και από την άλλη έχει ξεχωριστές εγγράφες οι οποίες μπορούν να κλείσουν, οπότε να μείνει κλειστή χωρίς να διπλώσει από πάνω, να μείνει κλειστή και να παραμείνει το τετράγωνο, όπως θα το πούμε, σχήμα. Από την πίσω πλευρά βλέπουμε ωραίους ημάντες για την πλάτη με μαξιλαράκι για να έρχεται πιο άνετο στην πολύ ωραία χρήση. Οι μάντες εδώ είναι ρυθμιζόμενοι και πίσω η πλάτη έχει και αυτή ένα μαξιλαράκι με ένα υλικό το οποίο, ας το πούμε, αφήνει να εννοηθεί ότι μέσω αυτού του υλικού θα αερίζεται η πλάτη μας, αν και στην πραγματικότητα δεν το πιστεύω, γιατί το υλικό είναι ραμμένο ακριβώς πάνω στην τσάντα, οπότε δεν αφήνει περιθώριο για να αναπνεύσει η πλάτη μας. Τέλος, στους ημάντες της πλάτης έχει εδώ πέρα ένα ρυθμιζόμενο κεντρικό ημαντάκι για να δέσουμε και μπροστά την τσάντα. Ωραία τσάντα, φαίνεται έτσι, έχει τις περισσότερες λεπτομέρειες από τις τσάντες που βλέπουμε, έχει διαφορετικούς τρόπους δεσίματος, και να πούμε ότι στον τιμοκατάλογο του 2024 η τσάντα αυτή κοστίζει 119,90. Αν και η πιο μικρή τσάντα της παρουσίασης είναι η πιο ακριβή τσάντα της παρουσίασης, ωστόσο μπορούμε στην αγορά να τη βρούμε σε αρκετά πιο οικονομική τιμή. Περνάμε τώρα στην επόμενη τσάντα, η οποία είναι η Explorer 59 λίτρα σε μαύρο χρώμα. Η τσάντα αυτή είναι της εταιρείας Ortlieb, είναι γερμανικής κατασκευής, έχει 5 χρόνια εγγύηση όπως σημειώνει εδώ ο κατασκευαστής. Είναι μια εταιρεία με αρκετά μεγάλη ιστορία στον χώρο των στεγανών σάκων, κυκλοφορούν αρκετά χρόνια και μπορώ να πω ότι από θέμα ποιότητας κατασκευής είναι πάρα πολύ καλές. Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, είναι πολύ απλή, δηλαδή είναι ένα απλό λουκάνικο, το οποίο στο κάτω μέρος έχει εδώ πέρα ένα σημείο πρόσδεσης, μπορούμε και εδώ με κάποιο τρόπο να την δέσουμε κάπου, όρθια έτσι να στεγνώσει. Κατά τα άλλα έχει εδώ πέρα το κλασικό άνοιγμα και κλείσιμο και θα έρθει να πιάσει όπως είπαμε ακουμπώνοντας τις δύο εγγράφες. Το υλικό της στην πλάτη είναι λίο, ενώ σε όλο το άλλο το σημείο είναι σαγρέ, πάντα στεγανό. Και οι μάντες της πλάτης έχουν και αυτοί κάποιο είδους μαξιλαράκι, έχουν εδώ πέρα έτσι και αυτοί κάποιο πλέγμα που βοηθάει, ας το πούμε, στο να αναπνέει καλύτερα το σημείο επαφής. Έχουν εδώ πέρα ένα κεντρικό σημείο που ενώνει τους δύο ημάντες πλάτης
και το οποίο μπορεί να τοποθετηθεί σε 5 διαφορετικά σημεία, ανάλογα το ύψος μας δηλαδή. Ωραία τσάντα. Να πούμε ότι η λιανική τιμή της συγκεκριμένης για το 2024 είναι 85 ευρώ. Καλή τιμή θα τη χαρακτήριζα. Θα έλεγα ότι η συγκεκριμένη έχει την καλύτερη ποιότητα κατασκευής από όλες όσες βλέπουμε. Να περάσουμε μετά στην Extreme 60 της εταιρείας C4 Carbon, η οποία είναι 60 λίτρα. Έχει εδώ πέρα και αυτή τους σημάντες πλάτης, οι οποίοι είναι ρυθμιζόμενοι, μπορεί δηλαδή να αυξομοιωθούν κάπως και αυτοί, όπως και στις προηγούμενες τσάντες. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα μας δίνει έναν πάτο, να τον πω έτσι, τον οποίο θα βάλουμε στο κάτω μέρος της τσάντας για να δώσει μια φόρμα στη τσάντα. Στο σχεδιασμό της τσάντας αυτής έχουν σκεφτεί πλαϊνά σημεία πρόσδεσης, στα οποία μπορούμε να βάλουμε εύκολα ένα όπλο δεξιά και ένα όπλο αριστερά. Είναι, ας το πούμε, πιο ψαροντουφεκάδικη η λογική της C4, και εδώ πέρα έχει μια μεγάλη τσέπη στο κεντρικό σημείο, στην οποία αυτή η τσέπη, διπλώνοντας την τσάντα και κλείνοντάς την, όπως είπαμε ότι κλείνουν όλες αυτές τις τσάντες, μπορούμε εδώ να βάλουμε ένα πτερίγιο, όπως σας δείχνω, να μπει το πτερίγιο από εδώ και να έρθει σε αυτή την τσέπη, να μπει μέσα σε αυτή την τσέπη και να αποθηκευτεί. Δηλαδή, όταν την έχουμε στην πλάτη, μπορούμε να έχουμε και ένα πτερίγιο, μπορούμε με αυτή την πρόσδεση να έχουμε και 2 ακόμα όπλα δεξιά και αριστερά της τσάντας. Όλα αυτά η τσάντα να είναι κλειστή. Δεν μας περιορίζει το μήκος, γιατί μπορεί να εξέχει αν είναι μακρύ το πτερίγιο. Να πω εδώ για την προηγούμενη τσάντα, επειδή την έχω χρησιμοποιήσει, την Ortlieb, ότι και αυτή επειδή είναι αρκετά μεγάλη, όπως βλέπετε, μπορείς να βάλεις και σε αυτή τα πτερίγια μέσα. Σε αυτή την περίπτωση, για να κυκλοφορήσεις με τα πτερίγια, πρέπει να είναι η τσάντα αυτή ανοιχτή. Η συγκεκριμένη μπορεί να είναι κλειστή, ακριβώς γιατί έχει αυτό το σύστημα με αυτή την τσέπη στο πίσω μέρος. Η Extreme 60 στον τιμοκατάλογο του 2024 κοστίζει 84 ευρώ, πολύ κοντινή η τιμή της. Ωραία και η Extreme 60. Και πάμε να δούμε την Carrier 70 της εταιρείας X-Dive, η οποία και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο βλέπετε και αυτή θα κλείσει. Ακριβώς και αυτή έχει τον ημάντα της πλάτης το ρυθμιζόμενο. Η συγκεκριμένη έχει και έναν ακόμα ημάντα μέσης για καλύτερη σταθεροποίηση. Έχει και αυτή στο δεξί και στο αριστερό πλάι. Έναν ημάντα ραμμένος με θηλιές, ας το πούμε έτσι. Εδώ πέρα δεν θα μπορέσουμε να βάλουμε το όπλο χωρίς να έχουμε κάτι άλλο. Αλλά έχοντας, ας πούμε, ελιές, περνώντας από εδώ 1, 2, 3 ελιές, μπορούμε να σταθεροποιήσουμε και εδώ πάρα πολύ καλά ένα και ένα ακόμη όπλο. Ωραίος σάκος, και ένα χαρακτηριστικό που δεν βλέπουμε σε κανένα άλλο σάκο, έχει εδώ πέρα ένα παράθυρο, ένα διάφανο παράθυρο όπως βλέπετε, μέσα από το οποίο θα μπορέσουμε να δούμε πιθανότατα κάποια από τα περιεχόμενα του σάκου χωρίς να χρειαστεί να τον ανοίξουμε. Ωραίο και αυτό, και η συγκεκριμένη τσάντα στα 70 λίτρα κοστίζει 42 και 50. Είναι η πιο οικονομική της σειράς που είδαμε. Και τέλος πάμε στο σάκο Seal της εταιρείας SEAC, ο οποίος αυτός εδώ πέρα που έχω στα χέρια μου είναι μια ξεχωριστή έκδοση σε χρώμα παραλλαγής, η οποία νομίζω ότι είναι παλιότερο μοντέλο, υπάρχουν στην αγορά, απλά πλέον κυκλοφορεί σε μαύρο χρώμα. Έχει ακριβώς την ίδια λογική, με εξαίρεση ότι οι μάντες πλάτης είναι η μοναδική που είναι αδιάβροχη και από τις δύο μεριές. Όλες όσες είδαμε είχαν αυτό το είδος το μαξιλαράκι από τη μία πλευρά. Ο συγκεκριμένος, ενώ έχει ένα μαξιλαράκι μέσα, μικρό αλλά υπάρχει, είναι και από τις δύο μεριές το υλικό το ίδιο, αυτό το PVC. Καλό αυτό, γιατί αν κάποια στιγμή κάποιος από τους σάκους πέσει μες στο νερό, το σημείο που θα τραβήξει νερό είναι ακριβώς εκείνο. Το πλέγμα αυτό που είδαμε, ή τέλος πάντων ύφασμα. Ο συγκεκριμένος, ακριβώς επειδή δεν έχει ύφασμα σε αυτό το σημείο, δεν θα μουλιάσει, οπότε πιθανότατα να μπορέσουμε εύκολα μετά να τον φορέσουμε. Άλλο χαρακτηριστικό που έχει είναι 2 μεγάλες πλαϊνές τσέπες, παύλα διχτάκι, στο οποίο μπορούμε να βάλουμε κάτι που είναι αρκετά βρεγμένο και το οποίο θα στεγνώσει γρήγορα. Και αυτή κλείνει με τον ίδιο τρόπο. Οι μάντες της πίσω είναι ρυθμιζόμενοι. Οι πλαϊνοί αυτοί οι μάντες δεν έχουν κεντρικό σημείο πρόσδεσης. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι τόσο απαραίτητο.
Και αυτός ο σάκος έχει αυτή την κεντρική τσέπη. Όταν κλείσουμε εδώ πέρα την είσοδο της τσάντας, θα μπορέσουμε και εδώ να βάλουμε τα πτερίγια με αυτόν τον τρόπο που δείξαμε πριν. Κλείνουμε εδώ η τσάντα, βάζουμε εδώ πέρα τα πτερίγια και αποθηκεύονται με αυτόν τον τρόπο. Μπορούμε δηλαδή να τα έχουμε τοποθετημένα τα πτερίγια και κλειστή την τσάντα. Βλέπουμε και εδώ έναν ακόμα ημάντα, ο οποίος μάλλον είναι για να πιάνει πίσω. Αυτός ο σάκος λοιπόν στο τιμοκατάλογο του 2024 που υπάρχει σε μαύρο χρώμα είναι και αυτό στα 85 ευρώ. Ο σάκος στην παραλλαγή είναι λίγο πιο ακριβώς, γύρω στα 100 ευρώ. Αυτές ήταν λοιπόν οι 4 συν 1 τσάντες πλάτης από στεγανά υλικά. Ο Seal 75 της SEAC, ο Carrier 70 της X-Dive, ο C4 Extreme 60, ο Ortlieb 59, ο Explorer και τέλος ο Speedy 25 της Crazy Sub, ο οποίος όπως είδαμε έχει και διαφορετικό τρόπο ανοίγματος με στεγανό fermoir και ο οποίος, ας το πούμε, διαφοροποιείται λίγο από τους άλλους σάκους εξοπλισμού, ωστόσο είναι και αυτή μια ωραία πρόταση για τον εξοπλισμό μας σε αυτό το τύπο στεγανής τσάντας. Γενικά αυτό που έχω να πω για όλες αυτές τις τσάντες είναι ότι είναι πολύ πρακτικές. Είναι νομίζω για να βάλουμε τον εξοπλισμό κατάδυσης ό,τι πρέπει, αυτό το στυλ του λουκάνικου, και το να μπορούμε να τον βάλουμε και στην πλάτη είναι ακόμα καλύτερο, θα μας εξυπηρετήσει πάρα πολύ στις μετακινήσεις. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.